Πήγαινε στη θέση σου. Πήγαινε στη θέση σου. Πήγαινε. Γεια σας παιδιά. Για πρώτη φορά θα βρεθώ από αυτή τη μεριά της κάμερας χωρίς να κρατάω κάποιο ψάρι, για να συζητήσουμε, να πω μερικά πράγματα μάλλον. Για το ψαχτήρι και τις τεχνικές του ανοιχτού νερού, τις υπόλοιπες, δηλαδή το καρτέρι, το πλανάρισμα και το συρτό και φυσικά και το δυναμικό καρτέρι, που αποτελεί μια μεικτή τεχνική, δηλαδή κάποιο συρτό το οποίο θα γίνει καρτέρι και μετά θα ξαναγίνει συρτό, ανάλογα πως θα τα φέρει. Να αναφέρω κάτι που όλοι γνωρίζουμε για τα ψάρια, και αυτό είναι πως τα ψάρια κυρίως βασίζονται στην πλευρική τους γραμμή για να αντιλαμβάνονται το τι συμβαίνει γύρω τους. Η όρασή τους δεν είναι σε τόσο καλά επίπεδα και φυσικά η ακοή τους είναι αρκετά οξυμένη, ιδιαίτερα μέσα στο νερό που ο ήχος μεταφέρεται πολύ πιο γρήγορα. Μεγάλο τους προτέρημα είναι ότι η ταχύτητά τους, σίγουρα δεν μπορούμε να τα φτάσουμε σε καμία περίπτωση, και φυσικά πολλές φορές είναι τόσο εκρηκτικά που θα προλάβουν και την ίδια τη βέρδα. Σε ένα πλανάρισμα, ας πούμε, ο ψαροντουφεκάς θα πρέπει να κάνει αθόρυβη βουτιά, να μειώσει τον όγκο του στην κατάδυση, θα πρέπει να ρυθμίσει την ταχύτητά του, να μην εκτοπίζει πολύ νερό και να τρομάξει τελικά το ψάρι, και βέβαια θα πρέπει τελικά να μειώσει αρκετά την απόσταση ώστε να μπορέσει να πραγματοποιήσει μια ουσιαστική βολή. Για να δούμε ένα βίντεο από μια τέτοια περίπτωση. Όπως θα είδατε, υπήρξε ένα μπέρδεμα με τα βίντεο και κρατούσα pole αντί για ψαροντούφεκο. Παρ' όλα αυτά ήταν μια, παρόλο το μικρό βάθος, αθόρυβη βουτιά. Μείωσα τον όγκο μου, δεν έδειξα άμεσο ενδιαφέρον για το ψάρι για να μην το τρομάξω, και η απόσταση μειώθηκε αρκετά και για βολή με ένα 80 όπλο. Παρ' όλα αυτά, με το pole, μη γνωρίζοντας τις δυνατότητες του καλά ακόμα, δίστασα να κάνω τη βολή και το ψάρι χάθηκε. Ας δούμε ένα βίντεο με ψαροντούφεκο αυτή τη φορά. Όπως τα είδατε, ενώ όλα γίνανε σωστά και πάλι στη βουτιά, αθόρυβη βουτιά, αργή ταχύτητα καθόδου, δεν πήγα κατευθείαν πάνω στο ψάρι, παρ' όλα αυτά η απόστασή μας δεν μειώθηκε αρκετά. Το ψάρι τρόμαξε και δεν κατάφερα και πάλι να κάνω μια βολή. Απ' την άλλη, όταν το ψάρι βρίσκεται μέσα στην τρύπα, καταρχάς χάνει την πλευρική του γραμμή, δηλαδή το δυνατό του στοιχείο,
Και πέρα από αυτά, πράγματα που θα έπρεπε να κάνουμε εμείς, δηλαδή να εκμεταλλευτούμε τα βράχια για να μην μεταδίδονται οι ήχοι που παράγουμε, να κινούμαστε αργά για να μην παράγουμε δονήσεις που τις νιώθουν τα ψάρια. Όλα αυτά τα ψάρια, τα προτερήματα τα χάνει, καθώς είναι ήδη κάτω από πέτρες και δεν μπορεί να μας δει. Επίσης χάνει και κάτι άλλο πολύ σημαντικό μέσα σε περιορισμένο χώρο το ψάρι, χάνει την εκρηκτική του αντίδραση, που στο ανοιχτό νερό πολλές φορές είπαμε είναι αρκετό να αποφύγει ακόμα και την ίδια τη βέργα. Χάνοντας όλα αυτά λοιπόν, όταν θα μας δει τελικά μπροστά του, το ψάρι θα βρίσκεται ήδη εντός βολής. Για την απόσταση την έχουμε μειώσει ήδη φτάνοντας από πάνω από την πέτρα και βγαίνοντας μπροστά στην είσοδο της τρύπας. Είναι ήδη το ψάρι για βολή. Βέβαια πολλοί θα πούνε ότι πρέπει να πας από το πλάι και να είσαι αθόρυβος και πάλι ή να μειώσεις τον όγκο να πας από την κορυφή της πέτρας. Αλλά αυτό που έχω παρατηρήσει, δεν λέω, είναι σωστά και τα κάνω και εγώ όταν κάνω ψαχτήρι, αλλά αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι δεκάδες άλλες φορές που όλα αυτά δεν τα έχω κάνει εγώ, το ζευγάρι μου ή και άλλοι ψαροντοφεκάδες που βλέπω στο ίντερνετ, παρόλα αυτά το ψάρι έρχεται και πάλι στην επιφάνεια. Ας δούμε ένα τέτοιο βίντεο. Έγινε ένα λάθος με το βίντεο και πάλι, αλλά όπως θα είδατε και πάλι προσγειώθηκα μπροστά στην τρύπα. Άργησα πάρα πολύ να εντοπίσω το ψάρι και να κάνω τη βολή δηλαδή. Έκανα θορύβους προσπαθώντας να οπλίσω, κατεβαίνοντας. Εν πάση περιπτώσει το ψάρι και πάλι ήρθε στην επιφάνεια και δεν κράταγα καν ψαροντούφεκο. Ας δούμε λοιπόν ένα βίντεο με ψαροντούφεκο αυτή τη φορά, να δούμε μήπως είναι πιο δύσκολο. Και πάλι έπεσα μπροστά στην τρύπα, ήμουν αφαρδής πλατής, το ψάρι με έβλεπε, καθυστέρησα τη βολή πάρα πολύ και το ψάρι και πάλι με ακολούθησε στην επιφάνεια. Και αυτή είναι μία από τις εκατοντάδες φορές που πιθανότατα συμβαίνουν παρόμοιες συλλήψεις. Το ψαχτήρι είναι αναμφισβήτητα μία πάρα πολύ αποδοτική τεχνική, ιδιαίτερα δε όταν αυτή πραγματοποιείται απολύτως σωστά. Όμως παρόλα αυτά το ψάρεμα στο ανοιχτό νερό αποτελεί μία άκρως εγκεφαλική πολυεπίπεδη διαδικασία ανταλλαγής ερεθισμάτων μεταξύ ψαρά και ψαριού. Θα δεις, θα διαβάσεις αντιδράσεις των ψαριών και θα πράξεις ανάλογα. Τα ψάρια θα πράξουν ανάλογα με τις δικές σου αντιδράσεις. Θα χρειαστεί να αξίσεις τον βράχο, θα χρειαστεί να κάνεις λαρικισμό, θα χρειαστεί να κρυφτείς καλύτερα, θα χρειαστεί να αλλάξεις πόστο, θα χρειαστεί να κάνεις ένα σωρό πράγματα ώστε να καταφέρεις να φέρεις τα ψάρια κοντά ή να καταφέρεις να πας εσύ κοντά σε αυτά.
Εντάξει. Όπως είδατε, καθώς καταδύομαι, εντοπίζω τα ψάρια τα οποία τρομάζουν και βαθαίνουν. Για να τα ηρεμήσω, αποφασίζω να σταθώ και να κάνω ένα καρτέρι, να ελέγξω και το χώρο γύρω αν υπάρχει κάτι καλύτερο, και εφόσον τα ψάρια έχουν ηρεμήσει, θα συρθώ και πάλι επάνω του, θα εγκαταλείψω το πόστο και με ένα πλανάρισμα θα πάρω το ψάρι με μια μακρινή βολή. Ο τελικός στόχος στο ψάρεμα στο ανοιχτό νερό είναι πάντα να μειωθεί η απόσταση ώστε να γίνει μια ουσιαστική βολή. Αυτό δεν σημαίνει ότι πάμε και παίρνουμε ένα μεγάλο και πάρα πολύ δυνατό όπλο για να πραγματοποιούμε βολές στα 5 και στα 6 μέτρα αμφιβόλου αποτελέσματος τις περισσότερες φορές. Ο στόχος και η ουσία του ψαρέματος στο ανοιχτό νερό είναι να ξεγελάσεις το ψάρι και να καταφέρεις να το φέρεις κοντά σου ή να πας εσύ κοντά σε αυτό. Και αυτό θα δούμε στο παρακάτω βίντεο. Πάτωσα πολύ κοντά στο ψάρι, παρέμειλα απόρριτα ήρεμος, δεν έκανα απότομες κινήσεις, θορύβους, αδιαφορούσα πλήρως για το ψάρι το οποίο ακινητούσε μπροστά μου. Κατάφερα μάλιστα να το πλησιάσω ακόμα περισσότερο και αφού βεβαιώθηκα ότι δεν υπάρχει κάποιο άλλο αξιόλογο θύραμα τριγύρω, έκανα μια βολή που πραγματικά στο βίντεο πρέπει να φαίνεται πάρα πολύ απλή. Ίσως ακόμα και πιο εύκολη και από μια βολή σε ένα ροφό στην τρύπα. Όλα αυτά αποτελούν φυσικά προσωπικές απόψεις και σε καμία περίπτωση δεν είναι αλήθειες. Είναι απλά και μόνο η δικιά μου αλήθεια και το πώς βλέπω τα πράγματα στη θάλασσα. Ο καλός ψαράς είναι αυτός που επιστρέφει πάντα σπίτι του και αυτό είναι που δεν πρέπει να ξεχνάμε, και να ξέρουμε πότε πρέπει να σταματάμε κάποιες φορές.